Πού είμαι, πού βρίσκομαι? Γιάννη, Γιάννη, πού είσαι? Φύγετε όλοι, φύγετε, δεν το μπορώ τον κόσμο. Σας παρακαλώ, κάντε χώρο. Δεν αντέχω. Πόσο στενάχωρο εδώ πέρα. Το στίγμα είναι κάτι το οποίο και η ελληνική κοινωνία δυσκολεύεται πάρα πολύ να αποβάλει, έτσι. Μπορεί το στίγμα να αφορά το χρώμα του δέρματος, μπορεί να αφορά την προφορά σου, μπορεί να αφορά την αναπτυξιακή σου ιδιαιτερχή, την ψυχική σου νόσο μεγαλώνοντας. Ο Έλληνας δυστυχώς δεν έχει αυτή την παιδεία, δεν την έχει ούτε από την οικογένειά του, δεν την έχει ούτε και από το σχολείο, έτσι. Στη ζωή δεν πάνε πάντοτε όλα όπως τα περιμένουμε. Η ζωή είναι γεμάτη εκπλήξεις, καλές ή κακές, προβλήματα και δυσκολίες, τις οποίες ξεπερνούμε με τη βοήθεια κυρίως των αγαπημένων. Ο αυτισμός είναι μία από αυτές τις δυσκολίες, η οποία εμφανίζεται αναπάντεχα στη ζωή ενός παιδιού και κατ' επέκταση μιας οικογένειας. Πώς θα αισθανόσουν άραγε αν ζούσες σε έναν κόσμο τελείως διαφορετικό από το δικό σου, με μια κοσμοθεωρία εμπνευσμένη από ένα παράλογο σενάριο, και αν σε εκείνον τον κόσμο όλοι οι άνθρωποι ζούσαν, μιλούσαν, εκφράζονταν και επικοινωνούσαν με έναν εντελώς διαφορετικό τρόπο